Οι συνθήκες της καθημερινής ζωής προκαλούν βλάβες στο δέρμα σας. Με επαγγελματισμό, εξειδικευμένη γνώση και ζεστή φιλοξενία, σας καλωσορίζουμε στο Κέντρο Αισθητικής Προσώπου και Σώματος Κατερίνα Day Spa, σε έναν όμορφο και φιλικό χώρο. Μέσα από την πολύχρονη εμπειρία μας και τις νέες επιστημονικές μεθόδους, ως ειδικοί στη φροντίδα του δέρματος, μπορούμε να εγγυηθούμε τα καλύτερα αποτελέσματα. Πτυχιούχοι αισθητικοί με πείρα και σύγχρονος τεχνολογικός εξοπλισμός σας περιμένουν στο Κατερίνα Day Spa στη Ρόδο, στην οδό Μεγάλου Κωνσταντίνου 30. Τηλέφωνο 22410 31016. Να σχεδιάσουν το προσωπικό σας πρόγραμμα σύμφωνα με τις ανάγκες σας και να σας προσφέρουν υπηρεσίες υψηλής αισθητικής. Εξειδίκευσή μας, η αντιγύρανση, η φωτόλυση, λεύκανση δέρματος, μεσοθεραπεία Frax Peel, θεραπεία ακμής, ανάπλαση ραγάδων, ανόρθωση σύσφυξης στήθους, θεραπεία κυταρίτιδος και χαλάρωσης. Δωρεάν διάγνωση δέρματος και συμβουλές περιποίησης με φυτικά προϊόντα νέας τεχνολογίας. Ειδικές προσφορές και δωροκάρτες για τα αγαπημένα σας πρόσωπα. Κατερίνα Day Spa, Παπασάβα Λαμπαδάκη Κατερίνα, πτυχιούχος αισθητικός Αθηνών και Βιέννης, μέλος Ελληνικής Ακαδημίας Αντιγύρανσης.